Σε 3 με 4 μήνες προβλέπει να ξεκινάει παγκόσμιος πόλεμος, δηλώνει ο πρόεδρος της Σερβίας Αλεξάνδαρ Βούτσιτς. Και υπογραμμίζει πως η Σερβία ελέγχει τα αποθέματα σε πετρέλαιο, αλεύρι και ζάχαρη. Μεταξύ άλλων, δήλωσε σε συνέντευξή του σε ελβετικό εβδομαδιαίο περιοδικό πως η ρητορική χειροτερεύει μέρα με τη μέρα και θυμίζει τη φράση ενός πασίγνωστου ιστορικού. Το τρένο έχει φύγει από το σταθμό και κανείς δεν μπορεί να το σταματήσει. Πιστεύω πως πλησιάζουμε τις τελευταίες μέρες της δυνατότητας αναθεώρησης και αναστοχασμού των όσων συμβαίνουν στην Ουκρανία. Αν οι μεγάλες δυνάμεις δεν κάνουν κάτι σύντομα, ναι, είμαι αρκετά σίγουρος ότι θα αντιμετωπίσουν μια πραγματική καταστροφή. Αν ποντάρεις ότι κάποιος μπλοφάρει, σημαίνει ότι εσύ δεν έχεις καλύτερα φύλλα. Απλά πιστεύεις πως ο άλλος έχει πιο αδύναμα φύλλα. Δεν είσαι σίγουρος γι' αυτό, επειδή δεν γνωρίζεις και δεν είδες τα φύλλα του. Εγώ πάντοτε είμαι πολύ επιφυλακτικός και συνετός και αξιολογώ τα θέλω ή την ενδεχόμενη μελλοντική κίνηση του Πούτιν. Αυτό που περιπλέκει ακόμη περισσότερο την κατάσταση είναι ότι όλοι μιλάνε μόνο για πόλεμο. Κανείς δεν επιδιώκει την ειρήνη. Κανείς δεν μιλάει για ειρήνη. Η ειρήνη είναι σχεδόν απαγορευμένη λέξη. Είναι πολύ παράξενο για μένα ότι κανείς δεν προσπαθεί να σταματήσει τον πόλεμο. Υπάρχει μια διαφορετική θεωρία, την οποία μπορώ να κατανοήσω. Δεν λέω ότι την εγκρίνω. Ότι η Δύση πιστεύει πως εύκολα μπορεί να νικήσει τον Πούτιν. Θέλουν να τον εξαντλήσουν στην Ουκρανία και έπειτα θα εισέλθουν στον χώρο. Και η Ρωσία με τη σημερινή της επικράτεια δεν θα υπάρχει πια και θα ανατραπεί ο Πούτιν κτλ. Ίσως να είναι εφικτό, αλλά υπάρχει ένα αλλά. Γιατί λέω ότι βαδίζουμε δίπλα στο χείλος της Αβύσσου. Αναλύστε την κατάσταση του ΝΑΤΟ και των ΗΠΑ. Δεν έχουν την πολυτέλεια της ήττας στον πόλεμο της Ουκρανίας. Δεύτερον, η θέση της Ευρώπης και της συλλογικής Δύσης με γεωπολιτικούς όρους θα επιδεινωθεί τόσο πολύ που κανείς δεν θα μπορεί να την αναγεννήσει και να την ανανεώσει. Τρίτον, αυτό θα ανοίξει το κουτί της Πανδώρας για περισσότερα κινήματα και εχθροπραξίες κατά της συλλογικής Δύσης στο μέλλον. Αλλά πάρτε και την άλλη πλευρά. Αν ο Πούτιν χάσει τον πόλεμο, προσωπικά θα χάσει τα πάντα. Δεν θα έχει την ιστροφημία κάποιου που δημιούργησε ένα κοινό παρανομαστή για το Ιβάν, τον Μεγάλο Πέτρο και τη Μεγάλη Κατερίνη. Και τρίτον, η Ρωσία δεν θα υπάρχει, ούτε θα έχει τη σημερινή της μορφή. Και έπειτα, όταν έχετε αυτές τις δύο πλευρές τόσο μακριά, τη μία από την άλλη, όσο αναφορά τα θέλω και τις προσδοκίες τους, τότε θα δείτε ότι διακυβεύονται τα πάντα. Κανείς δεν έχει την πολυτέλεια να χάσει. Όταν έχετε αυτή την κατάσταση, μάλλον πλησιάζουμε σε μια πραγματική καταστροφή. Και έπειτα φτάνουμε σε ένα άλλο ερώτημα. Ποιος είναι έτοιμος να χάσει 1 εκατομμύριο, 2 εκατομμύρια ή 5 και 10 εκατομμύρια ανθρώπους? Αναρωτηθείτε. Εγώ δεν είμαι έτοιμος να χάσω ούτε ένα άτομο. Και δεν θα συμμετάσχουμε σε αυτό. Αλλά αυτό είναι ένα ερώτημα για άλλους. Δεν μ' αρέσει να λέω τη φράση Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος, αλλά δεν πιστεύω πως απέχουμε πολύ από αυτή τη μεγάλη σύγκρουση. Όχι περισσότερο από 3-4 μήνες. Και υπάρχει κίνδυνος να συμβεί και ακόμα νωρίτερα. Ο κόσμος αλλάζει, παρόλο που δεν θέλουμε να το αποδεχτούμε και να το παραδεχτούμε. Αλλά όντως αλλάζει σε καθημερινή βάση. Και πολύ ταχύτερα από οποτεδήποτε στο παρελθόν. Και όταν έχετε αυτού του είδους τα συγκρόμενα συμφέροντα, τότε έρχεσαι κοντά σε μεγάλες συγκρούσεις και σε μεγάλους πολέμους. Και δεν βλέπω τον τρόπο πως κάποιος μπορεί να το σταματήσει. Θα ήθελα να το δω περισσότερο από οτιδήποτε άλλο, για να είμαι ειλικρινής. Σήμερα έλεγχα τα δεδομένα όσον αφορά τα αποθέματά μας σε πετρέλαιο, αλεύρι, ζάχαρη, αλάτι και στα πάντα. Επειδή δεν ξέρω τι θα φέρει το αύριο για όλους μας.